σας είπα ότι δεν είναι η δουλειά μου, δεν μου αρέσει να βάζω, γιατί αυτά δείχνουν από μόνα τους ωραία. Διακοσμητικό το κάναμε εμείς με τη φαντασία μας, από μόνο του έγινε ωραίο. Βάζω μία πετρούλα εδώ, δέστε τι. Την κρατάω λίγο να την πιάσει η κόλλα. Ωραία. Είπαμε η κόλλα πάρα πολύ καλή. Αρρώμιες κόλλες υπάρχουν που είναι της στιγμής κόλλες, αλλά πολύ ισχυρές. Αυτή είναι λίγο πιο πηχτή από τη στιγμή. Να βάλουμε άλλη μία πετρούλα εδώ, κοντά. Να είναι σταυρωτά έτσι. Να τη βάλουμε εκεί μέσα. Λοιπόν, που κάπως έτσι να φωλιάσει. Λίγο. Έτσι. Λοιπόν. Έτσι. Την πατάω λίγο. Να την κολλήσω. Εντάξει. Που ξέρετε μπορεί να βγει όμορφο. Όμορφο είναι. Να το κάνουμε πιο όμορφο. Ή να το χαλάσουμε. Δεν νομίζω να το χαλάσουμε. Αν είναι να το χαλάσουμε, να τις βγάλουμε και βάλουμε δύο κομματάκια δέρμα διαφορετικά. Έβαλα τις δύο. Και το βγάζω σιγά σιγά. Και θα το ξαναπατήσω μετά από μια ώρα. Αλλά να δείτε, ρίχτε μια ματιά. Έτσι. Αυτό το κάναμε μαζί, έτσι. Το είδατε. Ωραίο. Ωραίο. Να βάλουμε και τις άλλες δύο πετρούλες. Να μην κάνουμε λάθος, να τις βάλουμε ίδια. Λοιπόν. Είναι κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Λοιπόν. Κάπου εκεί. Ξύνουμε λοιπόν εδώ. Βάζουμε κόλλα στην πετρούλα μας. Ωραία. Βάλαμε λίγο παραπάνω. Θα την πάρουμε με το ξυλαράκι μας εδώ και θα τοποθετήσουμε εδώ. Μήπως δεν είναι εδώ? Όχι, εδώ είναι. Έτσι. Εκεί. Στο έξω μέρος. Την πατάμε λιγάκι.